D.B. Cooper. Τώρα, ο διαβόητος αεροπειρατής που πήδηξε από ένα αεροπλάνο το 1971. Για πάνω από 5 δεκαετίες ήταν ένας μύθος. Ένας άνθρωπος που εξαφανίστηκε στη θύελλα με $200.000 και χωρίς ίχνος. Το 1971 δεν είχαμε βάσεις δεδομένων δακτυλικών αποτυπωμάτων όπως έχουμε σήμερα. Επίσης, δεν είχαμε DNA αυτή την εποχή. Τα χρήματα του Ντάνιελ Μπέρνι Κούπερ. Αλλά τι θα γινόταν αν ο Νταν Κούπερ δεν εξαφανίστηκε, αλλά επέστρεψε? Νέα εγκληματολογικά στοιχεία, ένα κρυμμένο αλεξίπτωτο και ένα οικογενειακό μυστικό ίσως αποκάλυψαν επιτέλους το πρόσωπο πίσω από το μεγαλύτερο μυστήριο της Αμερικής. Ο εξαφανισμένος άνθρωπος. Την παραμονή της ημέρας των ευχαριστειών, στις 24 Νοεμβρίου 1971, η ατμόσφαιρα στο Διεθνές Αεροδρόμιο του Πόρτλαντ ήταν γεμάτη από προεορταστική προσμονή. Οικογένειες ξανασυναντήθηκαν, ταξιδιώτες περίμεναν στην ουρά και η πτήση 305 της Northwest Orient, απλώς ένα σύντομο ταξίδι από το Πόρτλαντ στο Σιάτλ, ήταν έτοιμη για απογείωση. Ανάμεσα στους επιβάτες βρισκόταν ένας άνδρας με σκούρο κοστούμι, λευκό πουκάμισο, μαύρη γραβάτα και γυαλιά ηλίου. Κρατούσε έναν χαρτοφύλακα και ένα εισιτήριο με το όνομα Dan Cooper. Μιλούσε ευγενικά, κάπνιζε τσιγάρα και έπινε μπέρμπον. Για όσους βρίσκονταν γύρω του, ήταν απλώς ένας ακόμη επιχειρηματίας. Αλλά μέσα σε λίγα λεπτά όλα άλλαξαν. Ο Κούπερ έδωσε ένα διπλωμένο σημείωμα στην αεροσυνοδό Florence Schaffner. Υποθέτοντας ότι ήταν ένας αριθμός τηλεφώνου, το έβαλε στην τσέπη της χωρίς να το διαβάσει. Αλλά τότε ο Κούπερ έσκυψε προς το μέρος της. Η φωνή του ήταν ήρεμη, ακόμη και φιλική. «Δεσποινής, καλύτερα να δείτε αυτό το σημείωμα. Έχω μια βόμβα». Μέσα στον χαρτοφύλακα υπήρχαν καλώδια, κόκκινοι κύλινδροι και κάτι που έμοιαζε με πυροκροτητή. Ο Κούπερ εξέθεσε τις απαιτήσεις του. $200.000 σε μετρητά, 4 αλεξίπτωτα και ένα φορτηγό καυσίμων να περιμένει στον διάδρομο του Σιάτλ. Αν όχι, θα ανατείναζε το αεροσκάφος στον ουρανό. Αυτή δεν ήταν κενή απειλή. Το πλήρωμα αντέδρασε γρήγορα. Οι επιβάτες παρέμειναν ανυποψίαστοι, καθώς η πτήση συνεχιζόταν ομαλά. Το FBI κινητοποιήθηκε άμεσα. Όταν η πτήση 305 προσγειώθηκε στο Σιάτλ, οι επιβάτες αφέθηκαν ήσυχα ελεύθεροι. Οι απαιτήσεις του Κούπερ ικανοποιήθηκαν. Τα χρήματα, τα αλεξίπτωτα και ένας καθαρός διάδρομος. Διέταξε τον πιλότο και ένα μειωμένο πλήρωμα να απογειωθούν ξανά, κατευθυνόμενοι προς την πόλη του Μεξικού. Η τελευταία του προϋπόθεση: να πετάξουν χαμηλά και αργά, με την πίσω σκάλα ξεκλείδωτη, κάτι που μόνο το Boeing 727 μπορούσε να κάνει. Τότε, κάπου πάνω από τα πυκνά, βρεγμένα από τη βροχή δάση της πολιτείας Ουάσιγκτον, γύρω στις 8:13 το βράδυ, ο Νταν Κούπερ πήδηξε. Στη freezing νύχτα, με τον άνεμο να ουρλιάζει στα 322 χιλιόμετρα την ώρα, με $200.000 δεμένα στο σώμα του και ένα αλεξίπτωτο στην πλάτη του. Σε μια στιγμή εξαφανίστηκε, καταβροχθισμένος από την καταιγίδα και την ερημιά. Αυτό που ακολούθησε ήταν ένα από τα μεγαλύτερα ανθρωποκυνηγητά στην αμερικανική ιστορία. Πράκτορες του FBI, στρατιώτες, ελικόπτερα και κυνηγετικά σκυλιά χτένισαν τα δάση κοντά στον ποταμό Washogal. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Ούτε αποτυπώματα, ούτε εξοπλισμός, ούτε καν ένα σκισμένο κομμάτι υφάσματος. Ήταν σαν ο Κούπερ να είχε πηδήξει στον θρύλο αντί για τον ουρανό. Τα μέσα ενημέρωσης έκαναν ένα κρίσιμο λάθος νωρίς, αναφέροντας λανθασμένα το όνομά του ως Dan Cooper αντί για το ψευδόνυμο Dan Cooper. Το λάθος έμεινε και το ίδιο και ο μύθος. Το ανθρωποκυνηγητό επεκτάθηκε. Περισσότεροι από 1.000 ύποπτοι ερευνήθηκαν. Οι γραμμές συμβουλών ξεχύλισαν. Ένας άντρας ομολόγησε ακόμα και στο νεκροκρέβατό του, μόνο για να αποκλειστεί. Κανένα από τα χρήματα των λύτρων δεν εμφανίστηκε. Κανένα από τα δείγματα DNA δεν τέριαζε. Το ίχνος κρύωσε. Έπειτα, το 1980, μια περίεργη εξέλιξη. Ένας νεαρός αγόρι με το όνομα Brian Ingram βρήκε $5.800 σε αποσυντεθειμένα χαρτονομίσματα των $20 θαμμένα κοντά στον ποταμό Κολόμπια. Οι συριακοί αριθμοί τέριαζαν με τα λίτρα. Ήταν το μόνο φυσικό στοιχείο που ανακτήθηκε ποτέ. Ωστόσο, μόνο βάθινε το μυστήριο. Είχε πνιγεί ο Κούπερ. Είχαν τοποθετηθεί τα χρήματα. Ήταν μια κοροϊδία.
Παρά τις δεκαετίες έρευνας, η υπόθεση δεν έδωσε απαντήσεις. Το FBI έκλεισε επίσημα τον φάκελο το 2016, χαρακτηρίζοντάς τον ως ανεξιχνίαστο. Ο Κούπερ έγινε λαϊκός ήρωας. Ένα φάντασμα, ένα σύμβολο ψύχρεμης ανυπακοής. Γράφτηκαν τραγούδια, προβλήθηκαν ντοκιμαντέρ, κυνηγοί θησαυρού χτένισαν τα δάση. Αλλά ο άντρας πίσω από τα γυαλιά ηλίου παρέμεινε μια σκιά. Μέχρι τώρα. Ο άντρας που το έκανε 2 φορές. Μόλις 5 μήνες μετά το άλμα του Νταν Κούπερ στην ιστορία, συνέβη ξανά. 7 Απριλίου 1972. Η πτήση 855 της United Airlines ετοιμαζόταν να αναχωρήσει από το Denver. Ο αεροπειρατής αυτή τη φορά φορούσε επιχειρηματικό κοστούμι, κουβαλούσε μια ψεύτικη χειροβομβίδα και πιστόλι και παρέδωσε ένα σημείωμα σε μια αεροσυνοδό. Οι απαιτήσεις: $500.000 σε μικρά χαρτονομίσματα, 4 αλεξίπτωτα και ένα αεροσκάφος με γεμάτο καύσιμο έτοιμο να κατευθυνθεί δυτικά. Το αεροσκάφος. Ακόμα ένα Boeing 727. Η στρατηγική διαφυγής. Ένα άλμα στον αέρα από την πίσω σκάλα. Ήταν déjà vu. Αλλά αυτή τη φορά το FBI συνέλαβε τον άντρα τους. Ο αεροπειρατής ήταν ο Ρίτσαρντ Φλόιντ Μακόι, ένας καλοξυρισμένος, βαθιά θρησκευόμενος Μορμόνος, βετεράνος του πολέμου του Βιετνάμ, χειριστής ελικοπτέρου και φοιτητής νομικής στο Πανεπιστήμιο Brigham Young. Ένας διακεκριμένος στρατιώτης με Purple Heart. Πατέρας 2 παιδιών. Ένας άντρας που στα χαρτιά έμοιαζε με πατριώτη, όχι με αεροπειρατή. Όταν οι πράκτορες εισέβαλαν στο σπίτι του λίγες μέρες αργότερα, βρήκαν χρήματα από λίτρα, εξοπλισμό και ένα σημείωμα που τέριαζε με αυτό που είχε δοθεί στο πλήρωμα της πτήσης. Συνελήφθη χωρίς αντίσταση. Το έγκλημα του Μακόι έμοιαζε με πιστό αντίγραφο του Κούπερ. Το αεροπλάνο, τα αλεξίπτωτα, η απειλή για βόμβα, η συμπεριφορά ήρεμη, ακριβής, ατάραχη. Ακόμα και η διατύπωση στο σημείωμα της αεροπειρατείας έφερε εντυπωσιακές ομοιότητες. Ήταν σαν να το είχε κάνει πρόβα λέξη-λέξη. Οι ερευνητές δεν μπορούσαν να αγνοήσουν τις ομοιότητες. Και οι φήμες κυκλοφορούσαν. Είχε ξαναχτυπήσει ο Κούπερ, αλλά το FBI έκλεισε γρήγορα αυτή την πόρτα. Επέμεναν ότι ο Μακόι δεν μπορούσε να είναι ο Νταν Κούπερ. Διαφορετική δομή προσώπου. Ο Κούπερ ήταν στα 40 του, με ελαιώδες δέρμα, πιο σκούρα μαλλιά. Ο Μακόι ήταν 29, με ανοιχτόχρωμο δέρμα, με πιο απαλά χαρακτηριστικά. Τα σκίτσα των μαρτύρων δεν τέριαζαν. Ο γραφικός χαρακτήρας δεν ήταν ίδιος. Και ο Μακόι είχε άλοθη για την ημέρα των ευχαριστειών του 1971. Επισήμως, οι 2 υποθέσεις αντιμετωπίστηκαν ως ξεχωριστές, η μία λύθηκε, η άλλη παρέμεινε άλυτη. Αλλά πολλοί δεν πίστηκαν. Οι ομοιότητες ήταν υπερβολικά ακριβείς. Δεν ήταν μόνο η μέθοδος, ήταν η νοοτροπία. Και οι 2 άντρες ήξεραν πώς να χειριστούν τα συστήματα των αεροσκαφών. Και οι 2 είχαν στρατιωτική εκπαίδευση. Και οι 2 είχαν νεύρα από ατσάλι και λεπτομερή γνώση των αλεξιπτώτων. Οι διαφυγές εκτελέστηκαν άψογα. Οι πιθανότητες να συμβεί αυτό 2 φορές από 2 άσχετους ανθρώπους, εξαιρετικά μικρές. Παρ' όλα αυτά, η ιστορία του Μακόι τελείωσε απότομα. Μετά την καταδίκη του, καταδικάστηκε σε 45 χρόνια φυλάκιση. Αλλά το 1974 δραπέτευσε με ένα όπλο σκαλισμένο από οδοντική πάστα και ένα φορτηγό σκουπιδιών. Η ελευθερία του κράτησε μόνο 3 μήνες. Πράκτορες του FBI τον εντόπισαν στη Βιρτζίνια, όπου σκοτώθηκε σε ανταλλαγή πυροβολισμών. Και με αυτό η πόρτα φαινόταν μόνιμα κλειστή. Ο άντρας που ο κόσμος υποπτευόταν ότι ήταν ο Νταν Κούπερ πήρε τα μυστικά του στον τάφο. Ή έτσι νομίζαμε. Τι ο FBI απέρριψε ως σύμπτωση, άλλοι άρχισαν να αμφισβητούν. Και αν αυτές οι ασυνέπειες, το άλοθη, ο γραφικός χαρακτήρας, η εμφάνιση, δεν ήταν αποκλειστικοί παράγοντες, αλλά μέρος της μεταμφίεσης. Και αν ο Κούπερ δεν είχε απλώς εξαφανιστεί στον μύθο, αλλά είχε επιστρέψει, άλλαξε την εμφάνισή του και τόλμησε να το ξανακάνει. Και αν κάποιος μπορούσε επιτέλους να το αποδείξει. Το αλεξίπτωτο στη σοφίτα. Για τους περισσότερους, το μυστήριο του Νταν Κούπερ τελείωσε το 2016, όταν ο FBI έκλεισε επίσημα την υπόθεση. Αλλά για τον Νταν Γκρέιντερ,
μόλις ξεκινούσε. Ένας συνταξιούχος καπετάνιος εμπορικών αερογραμμών με περισσότερες από 24.000 ώρες στον ουρανό, ο Νταν ήταν πάντα γοητευμένος από την υπόθεση Κούπερ. Όχι μόνο από τον θρύλο, αλλά από την επιμελητία. Ήξερε αεροσκάφη. Ήξερε αλεξίπτωτα. Και περισσότερο από οτιδήποτε, ήξερε ότι κάτι δεν κολούσε. Έτσι, ενώ ο υπόλοιπος κόσμος προχώρησε, ο Νταν πέρασε χρόνια ψάχνοντας αρχεία του FBI, καταλόγους πτήσεων, χάρτες ανέμων, μοντέλα εδάφους, αποχαρακτηρισμένα έγγραφα. Αναπαρήγαγε το άλμα. Μελέτησε τον εξοπλισμό. Και σιγά σιγά το παζλ άρχισε να σχηματίζεται. Αυτό που βρήκε το 2023 δεν ήταν σε θησαυροφυλάκιο ούτε θαμμένο στο δάσος. Ήταν σε μια αποθήκη στη Γιούτα, μια που συνδεόταν με την οικογένεια του Ρίτσαρντ Φλόιντ Μακόι. Εκεί, θαμμένο κάτω από διακοσμήσεις διακοπών και σκονισμένα αναμνηστικά, βρισκόταν ένα αλεξίπτωτο, αλλά όχι οποιοδήποτε αλεξίπτωτο. Ήταν παλιό, στρατιωτικού τύπου, τροποποιημένο. Ο τύπος εξοπλισμού που μόνο ένας ειδικός θα αναγνώριζε. Για τους περισσότερους ήταν απλώς καμβάς και ημάντες. Για τον Νταν ήταν τέριασμα. Η τσουλήθρα έφερε τα ίδια ασυνήθιστα χαρακτηριστικά που αναφέρονταν στα αρχεία του FBI του 1971. Τροποποιημένες θήκες χυνιού, ενισχυμένους βρόχους κορδονιού, ένα λουρί προσαρμοσμένο για ανάπτυξη υψηλής ταχύτητας. Τα χέρια του Νταν έτρεμαν καθώς το ξάπλωνε. Αυτό δεν ήταν αντίγραφο, αυτό ήταν κοιμήλιο. Και η παρουσία του, κρυμμένη σε μια σοφίτα γιαγιάς για πάνω από 50 χρόνια, ανέβαζε ένα ανατριχιαστικό ερώτημα. Γιατί το κράτησαν και ποιος ήξερε? Ο Νταν βρήκε επίσης ένα ημερολόγιο αλεξιπτότου γραμμένο με το χέρι του Μακόι, που κατέγραφε άλματα μέχρι ακριβώς πριν από τον Νοέμβριο του 1971 και μετά σταματούσε απότομα. Εκπαίδευση, προετοιμασία. Και γιατί τα αρχεία ξανάρχισαν ακριβώς πριν από την αεροπειρατεία του ίδιου του Μακόι, τον Απρίλιο του 1972. Τα στοιχεία ήταν πιστικά, αλλά ο Γκρέιντερ ήξερε ότι δεν θα ήταν αρκετά, όχι χωρίς επιβεβαίωση. Έτσι πήγε στο FBI, όχι για να εικάσει, αλλά για να παραδώσει τον εξοπλισμό. Σιωπηλά, το δέχτηκαν. Χωρίς συνεντεύξεις τύπου, χωρίς δηλώσεις, μόνο μια σιωπηλή ανάκτηση και μια υπόσχεση. Ξέρουμε τι ψάχνουμε. Αυτό το αλεξίπτωτο βρίσκεται τώρα στο Κουάντικο. Αναλυτές το εξετάζουν για DNA, το συγκρίνουν με δείγματα από τη γραβάτα που άφησε πίσω του ο Κούπερ και το αντιπαραβάλλουν με DNA που δόθηκε εθελοντικά από τα παιδιά του Μακόι. Είναι ένα δικανικό παιχνίδι σκακιού και ο χρόνος κυλάει. Αλλά το πραγματικό σοκ δεν ήταν στο εργαστήριο. Ήταν στη σιωπή. Ο Νταν προσέγγισε τα παιδιά του Μακόι, τη Σάντε και τον Ρικ. Για χρόνια αρνούνταν να μιλήσουν. Επιστολές έμεναν αναπάντητες. Μηνύματα αγνοούνταν. Μετά ήρθε μια αλλαγή. Μια ήσυχη μετατόπιση. Η μητέρα τους, η Κάρεϊ Μακόι, είχε πεθάνει. Η μητριάρχης της οικογένειας, που φημολογούνταν εδώ και καιρό ότι είχε βοηθήσει και στις 2 αεροπειρατείες, είχε φύγει και μαζί της το τελευταίο εμπόδιο για την αλήθεια. Τελικά, συμφώνησαν να μιλήσουν. Ο Νταν δεν ήρθε με κατηγορίες, ήρθε με γεγονότα. Με την τσουλήθρα, με το ημερολόγιο. Με ένα ίχνος που δεν ήταν πλέον κρύο. Και αυτό που άκουσε από τον Ρικ Μάκη τρίτο ήταν αρκετό για να σταματήσει τον χρόνο. «Ποτέ δεν θέλαμε να το πιστέψουμε», είπε ο Ρικ. «Αλλά όσο περισσότερο κοιτάζαμε τα πάντα, όλα ήταν εκεί. Ήταν ο Κούπερ. Έπρεπε να είναι». Μια ήσυχη ομολογία. Όχι στον τύπο, όχι στο δικαστήριο. Αλλά σε έναν άντρα που είχε ακολουθήσει την αλήθεια μέσα στις σκιές. Ένα από τα τελευταία μυστικά του μυστηρίου του Κούπερ δεν ήταν πλέον κλειδωμένο σε κυβερνητικά αρχεία. Ζούσε μέσα σε μια οικογένεια για 5 δεκαετίες. Μεταβιβαζόταν μέσω σιωπής, μέσω φόβου, μέσω γενεών που προσπαθούσαν να ζήσουν κανονικές ζωές κάτω από το βάρος ενός εξαιρετικού ψέματος. Και αν αυτό το αλεξίπτωτο ήταν αληθινό, αν το DNA τέριαζε, τότε το μυστήριο δεν είχε απλώς λυθεί. Ήταν πάντα εκεί, κρυμμένο σε μια σοφίτα, προστατευμένο από αγάπη, σφραγισμένο στη σιωπή. Ο μύθος γίνεται άνθρωπος. Για δεκαετίες, ο Νταν Κούπερ δεν ήταν άνθρωπος, ήταν θρύλος. Ένα σύμβολο.
Ένα μυστήριο της pop κουλτούρας με γραβάτα κλιπ και γυαλιά ηλίου που εξαφανίστηκε στα σύννεφα και άφησε το FBI να ψάχνει σκιές. Ήταν ο αντιήρωας που οι άνθρωποι υποστήριζαν. Ο παράνομος που έσπασε τους κανόνες χωρίς να βλάψει κανέναν. Το φάντασμα που νίκησε το σύστημα. Αλλά αν ο Ρίτσαρντ Φλόιντ Μακόι ήταν ο Νταν Κούπερ, τότε αυτός ο θρύλος δεν ανήκει σε ένα φάντασμα, αλλά σε έναν άνθρωπο. Έναν άνθρωπο με ουλές, με οικογένεια, με ένα παρελθόν πολύ περίπλοκο για να χωρέσει στους μύθους. Ο Μακόι δεν ήταν απλώς κάποιος. Ήταν ένας διακεκριμένος πιλότος ελικοπτέρου που πέταξε μέσα από την κόλαση στο Βιετνάμ και επέστρεψε για να χτίσει μια ζωή στη Γιούτα. Ήταν πατέρας, σύζυγος, πιστός μορμόνος και φοιτητής που ακολουθούσε τον δρόμο για πτυχίο νομικής. Και αν τα στοιχεία ισχύουν, ήταν επίσης ο εγκέφαλος πίσω από όχι μία αλλά 2 αεροπειρατείες, κάθε μία αξίας $350.000 και εξαφανίστηκε στον αέρα και τις 2 φορές. Αν οι ιστορίες είναι αληθινές, σχεδίασε και τις 2 ληστείες με σχολαστικότητα. Μελέτησε την κατασκευή αλεξίπτωτων, γνώριζε τη φυσική της ελεύθερης πτώσης και επέλεξε αεροσκάφη που επέτρεπαν εξόδους από την πίσω πλευρά εμπτήση. Ένα σπάνιο και συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Εξασκήθηκε σε άλματα κρυφά. Δεν άφησε τίποτα στην τύχη. Το άλμα του Κούπερ δεν ήταν αυτοσχεδιασμός. Ήταν στρατιωτική στρατηγική. Και όταν συνελήφθη το 1972, δεν ήταν η πράξη που σόκαρε το κοινό, ήταν ο άνθρωπος πίσω από αυτήν. Ο καλοκουρεμένος στρατιώτης. Ο πατέρας που έβαζε τα παιδιά του για ύπνο την ίδια νύχτα που είχε βυθίσει ένα έθνος στο χάος. Δεν τέριαζε. Και ίσως γι' αυτό το FBI το 1972 αρνήθηκε να τον δει ως Κούπερ. Γιατί μερικές φορές η αλήθεια είναι πολύ δυσάρεστη για να την πιστέψουμε. Αλλά οι θρύλοι δεν αφήνουν αλεξίπτωτα σε σοφίτες. Δεν διδάσκουν στα παιδιά τους να σιωπούν για 50 χρόνια. Δεν αφήνουν ίχνη του εαυτού τους κρυμμένα σε ημερολόγια πτήσεων, DNA και μισοψιθυρισμένα οικογενειακά μυστικά. Οι άνθρωποι το κάνουν. Ο Μακόι σκοτώθηκε το 1974 κατά τη διάρκεια ανταλλαγής πυροβολισμών με πράκτορες του FBI. Η ζωή του τελείωσε σε μια βίαιη αντιπαράθεση, ακριβώς όπως αυτή που σκηνοθέτησε στον ουρανό. Αν ήταν πραγματικά ο Νταν Κούπερ, τότε η τελευταία πράξη του αεροπειρατή δεν ήταν ένα μυστήριο. Ήταν ένας άνθρωπος που ξέμεινε από χρόνο. Και για τα παιδιά του, το βάρος δεν ήταν το έγκλημα, ήταν η σιωπή. Μεγαλώνοντας κάτω από το βάρος ενός μυστικού πολύ επικίνδυνου για να το πούν, πολύ ιερού για να το προδώσουν. Αυτό είναι που ράγισε όταν τελικά μίλησαν στον Dan Grinder. Όχι μόνο η υπόθεση, αλλά και η επιρροή που είχε πάνω τους. Η ανάγκη να κρυφτούν, να προστατεύσουν τη μητέρα τους, να προσποιηθούν ότι ο πατέρας τους δεν ήταν μέρος του μεγαλύτερου άλυτου μυστηρίου στην αμερικανική ιστορία. Και ο Grinder δεν κυνηγούσε πρωτοσέλιδα. Κυνηγούσε την ολοκλήρωση για τον εαυτό του, για την οικογένεια, για μια χώρα που ακόμα κοιτάζει τον ουρανό και αναρωτιέται τι συνέβη στον άντρα στο 18C. Τώρα το FBI έχει τον εξοπλισμό. Η εργαστηριακή δουλειά είναι σε εξέλιξη. Η ομολογία έχει γίνει. Η σιωπή έχει σπάσει. Αλλά τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Νταν Κούπερ δεν ήταν μαγικός. Δεν ήταν μύθος. Ήταν ένας άνθρωπος που ήθελε να ξεφύγει από κάτι. Ίσως από τον πόλεμο, ίσως από το σύστημα, ίσως απλώς από τον ίδιο του τον εαυτό. Και με 2 άλματα άλλαξε την ιστορία. Αλλά το ερώτημα παραμένει. Αν ένας άνθρωπος μπορεί να κάνει κάτι εξαιρετικό, να εξαφανιστεί στον θρύλο και να πεθάνει πριν ο κόσμος μάθει ποιος ήταν, αυτό τον κάνει ελεύθερο ή αυτό τον κάνει ξεχασμένο? Καθώς οι τελικές δοκιμές εκτιλήσονται πίσω από κλειστές πόρτες στο κουάντικο, μια αλήθεια είναι ήδη ξεκάθαρη. Ο Νταν Κούπερ είχε ένα όνομα. Είχε μια οικογένεια. Είχε μια ιστορία. Και αυτή η ιστορία δεν είναι πια απλώς μελάνη σε παλιά αρχεία του FBI. Είναι ραμμένη σε ένα αλεξίπτωτο. Είναι υπομένη μέσα από τρεμάμενες φωνές. Είναι μεταφερόμενη από 2 παιδιά που, μετά από μια ζωή σιωπής, τελικά είπαν αυτό που ήξεραν από πάντα. Ο Ρίτσαρντ Φλόιντ Μακόι δεν εξαφανίστηκε απλώς τη νύχτα. Έγινε κάτι πιο επικίνδυνο. Έγινε αξέχαστος. Δεν ήταν φάντασμα. Ήταν πατέρας, στρατιώτης και ίσως αεροπειρατής. Με τις εξετάσεις DNA σε εξέλιξη,
και τις ομολογίες να έρχονται επιτέλους στο φως, ο θρύλος του Dan Cooper δεν είναι πλέον απλώς ένα ερώτημα. Είναι ένα όνομα. Αν αυτό σας σόκαρε, πατήστε εγγραφή. Η αλήθεια έχει επιτέλους απογειωθεί και δεν υπάρχει επιστροφή.